Μεγάλη αστάθεια, έπεφτα και είχα φάει πολλές φορές, είχα εμαυρίσει το μάτι μου εδώ που είχα πέσει στον δρόμο 2-3 φορές και από τον καιρό που έκανα την εγχείρηση δεν έχω ξαναπέσει. Από την εμπειρία μου είναι καλύτερα να εμπιστευτούν τον γιατρό τους και να προσπαθήσουν να κάνουν την επέμβαση, άμα χρειάζεται, για να γίνουν καλύτερα. Εσείς πώς το βιώσατε? Εγώ το βίωσα καλύτερα τώρα που αισθάνομαι. Από ό,τι ήμουνα πριν, είμαι πολύ πιο καλύτερα. Και προσπαθώ να κάνω ό,τι μου έχει πει ο γιατρός. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θυμάμαι το όνομά του γιατρού. Πολυθοδωράκη. Τον κύριο Πολυθοδωράκη που έκανε αυτή την επέμβαση και είμαι ευχαριστημένη. Νομίζω τα είπαμε όλα.